Τριλεπτάκι σας έχω. Τριλεπτάκι ανέκδοτο που δεν έχει παίξει, που δεν το έχει δει κανείς άλλος και εμείς μαζί σας θα το δούμε τώρα πρώτη φορά. Έχει έρθει αμέσως από τον Άγιο Δομήνικο. Είναι 3 λεπτά παραπάνω από αυτά που έχετε δει στο τρέιλερ για το τι θα γίνει σήμερα στο επεισόδιο. Πρώτη λοιπόν μετάδοση, αποκλειστικά πλάνα του απόψινού επεισοδίου, αμέσως τώρα για σας. Είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε το πρώτο αγώνισμα ασυλίας μετά την ένωση των δύο ομάδων. Σε ένα από τα δυσκολότερα αγωνίσματα που έχουμε δει μέχρι σήμερα. Στον τροχό της δύναμης. Εάν οι δύο ομάδες σπρώχνουν τον τροχό χωρίς αποτέλεσμα για 3 συνεχόμενα λεπτά, τότε το παιχνίδι θεωρείται ισοπαλία. Πρώτοι παίκτες για σήμερα είναι ο Κώστας Κοκκινάκης για τους διάσημους και ο Γιάννης Παλιάρας για τους μαχητές. Θέλω να θυμίσω στους παίκτες ότι ξεκινάτε να ασκείτε δύναμη μόνο μετά το σφύριγμα. 1, 2, 3, Survivors! 1, 2, 3, Κοκκινάκης! Πάρτε θέσεις. 2, 3, μαχητές! 1, 2, 3, Σπάρτας! 3, 2, 1... Ξεκινήσαν οι δύο παίκτες, ο Κοκκινάκης και ο Γιάννης. Σμπρώχνουνε και οι δύο τον τροχό. Ένα παιχνίδι δύναμης. Και ο Κώστας με μια εύκολη διαδικασία σμπρώχνει τον κουβά του Γιάννη και δίνει το πρώτο πόντο στην ομάδα των διασύμων που προηγούνται με 1-0. Γιάννη, βες στο τι πρέπει να κάνουμε. Μου φύγε, με πήγε από κάτω. Από κάτω δεν είμαστε να πάρουμε, ρε. Από κάτω δεν ξέρω. Έβαλα το πίσω πόδι έτσι, να έχω πιο καλή κόντρα. Τα τεντωμένα χέρια δεν ξέρω αν με βοηθήσει. Έκανες και πίσω δηλαδή. Παίρνεις λίγο το προβάδισμα. Παίρνεις λίγο, πώς θα λέμε, μέτρα. Φρενάρεις. Ξαναπαίρνεις άλλο ένα, φρενάρεις. Ωραία θέλει. Τόσο άμα το πάει, Εκεί άμα τον πάρεις αέρα παντέρα. Δεν πήγα και πολύ καλά. Για να σας πω πώς θα το κάνετε. Εδώ δεν Δεν μπορείς να κάνεις γιατί πρέπει δεν πρέπει να ασκήσεις δύναμη μέχρι να σφυρίξει. Απλά πας. Δεν μπορείς να ασκήσεις. Δηλαδή... Για εσάς θα είναι στο ύψος σας. Ωραία. Άρα απλώς ακουμπάς στην αρχή και δεν βάζεις δύναμη. Μόλις σφυρίξει βάζεις δύναμη. Βάζεις δύναμη να πάρεις και τα μέτρα του άλλου, να δεις. Όταν κοντεύει ο κουβάς του αλλού να το ρίξει, πρέπει να φωνάζουμε τώρα, δηλαδή εκεί πήρε τη στιγμή να πάει να κάνει την έκρηξη. Και άμα τύχει, δηλαδή πριν πέσει, καταλαβες, και είσαι μπλοκαρισμένος εκεί και σε σέρνει, όπως φώναξε ο Κωνσταντίνος τώρα, πάντα κάποιος να φωνάζει τώρα για να πάει να κάνει την έκρηξη, πας και το σώσει. Το θυμάμαστε αυτό. Να λοιπόν τι θα γίνει σήμερα στο πρώτο επεισόδιο του μήνα για το Survivor με το παιχνίδι ασυλίας. Να δούμε λοιπόν ποιος θα καταφέρει να πάρει την ασυλία και ποιοι θα βγουν βέβαια και υποψήφοι. Και είναι και βέβαια ο πρώτος αγώνας ασυλίας μετά την ένωση των δύο ομάδων. Ζώρικο το παιχνίδι, Η δύναμη, παιχνίδι δύναμης. Να δούμε, είναι καλοφαγωμένοι μαχητές, συνενιστικοί, διάσημοι, έχουν και μια ρηγμένη ψυχολογία λόγω των σερί που έχουν χάσει. Σόφη, σε βλέπω και γελάς. Τι να κάνω. Θα το δεις το επεισόδιο σήμερα? Κοίταξε, μάλλον ναι, θα το δω.